Μάθημα 1. Γλωσσικές δεξιότητες. Σπούδασα Ιαπωνικά εκ των προτέρων. Αυτό είναι έξυπνο. Σας βοήθησε στην πλοήγηση? Ναι, έκανε τεράστια διαφορά κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μου. Μπορώ να φανταστώ. Η γνώση της γλώσσας μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την εμπειρία. Απολύτως. Μου επέτρεψε να συνδεθώ με τους ντόπιους σε βαθύτερο επίπεδο. Αυτό είναι φανταστικό. Νομίζω ότι οι γλωσσικές δεξιότητες ανοίγουν τόσες πολλές πόρτες ενώ ταξιδεύετε. Οριστικά. Δείχνει επίσης σεβασμό στον πολιτισμό. Θέλω να μάθω μια νέα γλώσσα πριν από το επόμενο ταξίδι μου. Αυτός είναι ένας μεγάλος στόχος. Ποια γλώσσα σκέφτεσαι? Σκέφτομαι τα ισπανικά. Είναι ευρέως διαδεδομένο και πολύ χρήσιμο. Μάθημα 2. Δημοφιλείς μάρκες. Το ίδιο και εδώ. Άκουσα ότι η επωνυμία X και η επωνυμία Y είναι δημοφιλή για αυτά τα χαρακτηριστικά. Ναι, έχω δει πολλές θετικές κριτικές γαμαγιώτα αυτούς τελευταία. Είναι υπέροχο να έχουμε επιλογές που καλύπτουν τις ανάγκες μας. Απολύτως. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να επιλέγουμε ποιοτικά προϊόντα. Συμφωνώ. Κάνει μεγάλη διαφορά στην απόδοση και την αντοχή. Επιπλέον, είναι ωραίο να υποστηρίζουμε επωνυμίες που δίνουν προτεραιότητα στη βιωσιμότητα. Ναι. Αυτό γίνεται όλο και πιο σημαντικό για πολλούς καταναλωτές. Χαίρομαι που βλέπω περισσότερες επωνυμίες να επικεντρώνονται σε πρακτικές φιλικές προς το περιβάλλον. Ας συνεχίσουμε να ερευνούμε και να συγκρίνουμε τα ευρήματά μας. Μάθημα 3. Τροπικοί προορισμοί. Σκέφτομαι να πάω σε έναν τροπικό προορισμό. Ήταν πάντα ένα όνειρο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Οι τροπικές παραλίες είναι τόσο χαλαρωτικές. Απολύτως. Μπορώ ήδη να φανταστώ τον εαυτό μου να χαλαρώνει δίπλα στον ωκεανό. Ναι. Ο ζεστός ήλιος και τα απαλά κύματα είναι τόσο ελκυστικά. Θέλω να εξερευνήσω την τοπική κουλτούρα όσο είμαι εκεί. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Προσθέτει βάθος στην ταξιδιωτική εμπειρία. Θα αρχίσω να κοιτάζω πιθανούς προορισμούς και δραστηριότητες. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε συστάσεις. Θα το κάνω. Είμαι ενθουσιασμένος που σχεδιάζω αυτή την περιπέτεια. Μάθημα 4. Πρόσβαση σε πόρους. Πίσω στο 1800, μόνο ένα μικρό μέρος της κοινωνίας μπορούσε να περιμένει να ζήσει καλά. Ναι, είναι απίστευτο πώς άλλαξαν από τότε. Τώρα, σχεδόν όλοι έχουν πρόσβαση σε βασικές ανάγκες και ανέσεις. Απολύτως. Αντανακλά σημαντική πρόοδο στην κοινωνία. Είναι εκπληκτικό πως βοήθησαν οι εξελίξεις στην τεχνολογία και την οικονομία. Ναι, θα πρέπει να εκτιμούμε τις βελτιώσεις που συχνά θεωρούμε δεδομένες. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να συνεχίσουμε να εργαζόμαστε για την ισότητα για όλους. Συμφωνώ απόλυτα. Κάθε άτομο αξίζει μια αξιοπρεπή ποιότητα ζωής. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε όσους έχουν ανάγκη. Μάθημα 5. Υγιεινά σνακ. Οι πιπεριές και άλλα λαχανικά είναι υπέροχα σνακ. Ναι, είναι υγιεινά και γεμάτα με βιταμίνες. Μια προειδοποίηση σχετικά με τα πατατάκια είναι ότι μπορεί να είναι ανθυγιεινά εάν καταναλώνονται πολύ συχνά. Απολύτως. Είναι νόστιμα αλλά όχι η καλύτερη επιλογή για σνακ κάθε μέρα. Προτιμώ να έχω πιο υγιεινές επιλογές, όπως φρέσκα λαχανικά.
Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Όλα έχουν να κάνουν με την ισορροπία στη διατροφή μας. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να απολαμβάνετε τις λιχουδιές με μέτρο. Ναι, και η ενσωμάτωση περισσότερων φρούτων και λαχανικών μπορεί να βελτιώσει τη συνολική υγεία. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να ετοιμάσουμε μερικά υγιεινά σνακ μαζί. Μάθημα 6. Πρόγραμμα πληρωμών. Ναι, προτείναμε το τυπικό πρόγραμμα πληρωμών 30 ημερών. Υπάρχει θέμα με αυτό? Δεν είμαι σίγουρος. Θα ήθελα να επιβεβαιώσω ότι λειτουργεί για όλους τους εμπλεκόμενους. Αυτό είναι λογικό. Η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί στις επιχειρηματικές συναλλαγές. Απολύτως. Θέλω να διασφαλίσω ότι όλοι είναι στην ίδια σελίδα. Είναι πάντα καλύτερο να αντιμετωπίζετε εκ των προτέρων πιθανές ανησυχίες. Ναι, μπορεί να σώσει πολλές παρεξηγήσεις αργότερα. Θα επικοινωνήσω με την ομάδα για να λάβω τα σχόλιά της. Μεγάλος. Ας βεβαιωθούμε ότι αυτό θα πάει ομαλά για όλους. Μάθημα 7. Εξερευνώντας την παραλία. Έχω ακούσει υπέροχα λόγια για το Seaside. Τι δραστηριότητες υπάρχουν να κάνετε? Υπάρχουν τόσες πολλές επιλογές. Μπορείτε να απολαύσετε τις όμορφες παραλίες και τα θαλάσσια σπορ. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω κοπηλασία ή καγιάκ. Ναι. Η θέα από το νερό είναι εκπληκτική. Τι γίνεται με τα τοπικά αξιοθέατα, κάτι άλλο που αξίζει να ελέγξετε? Οριστικά. Υπάρχουν γοητευτικά καταστήματα και νόστιμα εστιατόρια με θαλασσινά. Ακούγονται σαν τέλειες προσθήκες σε μια μέρα στην παραλία. Νομίζω ότι πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί σύντομα. Είμαι όλος μέσα. Ας αρχίσουμε να οργανώνουμε την περιπέτειά μας. Μάθημα 8. Μαγειρεύουμε μαζί. Σκεφτόμουν ότι κάποια στιγμή θα έπρεπε να κάνουμε μια μαγειρική μαζί. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Μπορούμε να ανταλλάξουμε συνταγές και συμβουλές μαγειρικής. Απολύτως. Θα είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να μαθαίνετε ο ένας από τον άλλον. Ναι. Επιπλέον, μπορούμε να απολαύσουμε ένα νόστιμο γεύμα μετά. Ανυπομονώ να δοκιμάσουμε μερικά νέα πιάτα μαζί. Και εγώ. Έχετε κάποιες συγκεκριμένες συνταγές στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν να φτιάξω ένα σπιτικό πιάτο ζυμαρικών. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα ήθελα πολύ να μάθω πώς να φτιάχνω ζυμαρικά από την αρχή. Ας ορίσουμε μια ημερομηνία και ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε το μενού μας. Μάθημα 9. Ξεκινώντας. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια για να ξεκινήσετε το έργο σας. Το εκτιμώ αυτό. Μερικές φορές είναι δύσκολο να βρεις τη σωστή κατεύθυνση. Καταλαβαίνω. Οι ιδέες καταιγισμού ιδεών μπορούν πραγματικά να σας βοηθήσουν να ξεκαθαρίσετε τη σκέψη σας. Ναι, το να έχεις κάποιον να αναπηδήσει τις ιδέες του κάνει μεγάλη διαφορά. Θα χαρώ να προσφέρω την άποψή μου όποτε τη χρειάζεστε. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Νομίζω ότι η συνεργασία ενισχύει τη δημιουργικότητα. Ακριβώς. Είναι πάντα ωραίο να έχεις υποστήριξη κατά τη διάρκεια της διαδικασίας. Σίγουρα θα επικοινωνήσω όταν είμαι έτοιμος να βουτήξω. Ανυπομονούμε. Ας δημιουργήσουμε μαζί κάτι εκπληκτικό. Μάθημα 10. Διατροφική ευαισθητοποίηση. Πολλά δημοφιλή βιβλία συνιστούν δίαιτες που δεν περιέχουν επαρκείς ποσότητες θρεπτικών συστατικών.
Αυτό είναι ανησυχητικό. Είναι απαραίτητο να έχετε μια ισορροπημένη διατροφή. Απολύτως. Αντίθετα, θα πρέπει να επικεντρωθούμε σε ολόκληρα τρόφιμα πλούσια σε βιταμίνες και μέταλλα. Ναι. Είναι σημαντικό να δίνουμε προτεραιότητα στην υγεία και τη διατροφή στα γεύματά μας. Νομίζω ότι το να εκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας σχετικά με το φαγητό είναι το κλειδί για να κάνουμε καλύτερες επιλογές. Οριστικά. Η γνώση μας δίνει τη δυνατότητα να ζούμε πιο υγιεινά. Ας μοιραστούμε τις αγαπημένες μας θρεπτικές συνταγές μεταξύ μας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος να εξερευνήσω νέες επιλογές. Μαζί, μπορούμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να τρώμε καλύτερα. Μάθημα 11. Η κοινωνικοποίηση κατοικίδιων ζώων. Πιστεύετε ότι τα κατοικίδια μας χρειάζονται περισσότερη κοινωνικοποίηση? Οριστικά. Θα μπορούσαν να κάνουν νέους φίλους και να απολαύσουν διαφορετικές εμπειρίες. Ναι, η κοινωνικοποίηση είναι καθοριστική για την ευτυχία και τη συμπεριφορά τους. Συμφωνώ. Τους βοηθά να προσαρμοστούν καλά και να είναι λιγότερο ανήσυχοι. Έχετε σκεφτεί να τα πάρετε σε ένα πάρκο για κατοικίδια? Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα ήταν ένα τέλειο μέρος για να αλληλεπιδράσουν. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να συναντήσουμε άλλους ιδιοκτήτες κατοικίδιων και να μοιραστούμε συμβουλές. Ναι. Είναι πάντα ωραίο να συνδέεσαι με συναδέλφους που αγαπούν τα κατοικίδια. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για να τα βγάλουμε. Μάθημα 12. Βροχερές μέρες. Έξω βρέχει σήμερα. Ναι, η βροχή είναι πολύ δυνατή. Ιδανικός καιρός για διαμονή. Απολύτως. Είναι μια εξαιρετική δικαιολογία για να απολαύσετε μερικές άνετες δραστηριότητες σε εσωτερικούς χώρους. Μου αρέσει να κουλουριάζομαι με ένα καλό βιβλίο ή να βλέπω ταινίες τέτοιες μέρες. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ίσως να έχουμε έναν κινηματογραφικό μαραθώνιο αργότερα. Θα μου άρεσε πολύ. Θα μπορούσαμε να φτιάξουμε popcorn και να βολευτούμε. Ναι. Είναι ο ιδανικός τρόπος για να περάσετε ένα βροχερό απόγευμα. Ας διαλέξουμε μερικές ταινίες για να δούμε μαζί. Σαν σχέδιο ακούγεται. Ανυπομονώ να χαλαρώσω και να απολαύσω τη μέρα. Μάθημα 13. Εξυπηρέτηση πελατών. Αυτό ακούγεται βολικό. Μπορούν να κάνουν περισσότερα από απλώς να απαντούν σε ερωτήσεις. Ναι, μπορούν να βοηθήσουν με τις κρατήσεις και να παρέχουν συστάσεις. Αυτό είναι υπέροχο. Κάνει την εμπειρία πολύ πιο ομαλή για τους πελάτες. Απολύτως. Η καλή εξυπηρέτηση πελατών μπορεί πραγματικά να ενισχύσει την ικανοποίηση. Εκτιμώ τις επιχειρήσεις που κάνουν το παραπάνω μίλι για να βοηθήσουν. Και εγώ. Δείχνει ότι εκτιμούν τους πελάτες τους. Πάντα νιώθω πιο διατεθειμένος να επιστρέψω σε ένα μέρος με εξαιρετική εξυπηρέτηση. Ναι, χτίζει πίστη και εμπιστοσύνη με την πάροδο του χρόνου. Ας φροντίσουμε να υποστηρίξουμε τις επιχειρήσεις που δίνουν προτεραιότητα στην καλή εξυπηρέτηση. Μάθημα 14. Σχεδιάζοντας μια έξοδο. Τι πιστεύεις, καλό μου ακούγεται. Πώς φτάνουμε εκεί? Νομίζω ότι μπορούμε να πάρουμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Είναι αρκετά βολικό. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Θα μας γλιτώσει από την ταλαιπωρία του παρκαρίσματος. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορούμε να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε τη βόλτα. Ξέρετε ποιο λεωφορείο ή τρένο πρέπει να πάμε? Ναι, το έλεγξα. Υπάρχει μια απευθείας διαδρομή που διαρκεί περίπου 30 λεπτά.
Τέλειος. Ας φροντίσουμε να φύγουμε νωρίς για να αποφύγουμε τυχόν καθυστερήσεις. Καλή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος για την έξοδό μας. Κι εγώ. Θα είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια. Μάθημα 15. Συμβουλές παρουσίασης. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Έχετε δοκιμάσει να πειραματιστείτε με στυλ παρουσίασης? Ναι, έχω. Η αλλαγή του τρόπου παρουσίασης έκανε πραγματικά τη διαφορά. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ποιες τεχνικές βρήκατε αποτελεσματικές? Μου άρεσε να χρησιμοποιώ οπτικά και διαδραστικά στοιχεία για να προσελκύσω το κοινό μου. Αυτό ακούγεται σαν μια εξαιρετική προσέγγιση. Κρατά το ενδιαφέρον των ανθρώπων. Απολύτως. Πιστεύω ότι ενισχύει την κατανόηση και τη διατήρηση. Ας προγραμματίσουμε μια συνεδρία πρακτικής μαζί για να μοιραστούμε ιδέες. Θα μου άρεσε πολύ. Θα μας βοηθήσει να βελτιώσουμε τις δεξιότητές μας. Ανυπομονούμε να συνεργαστούμε στις παρουσιάσεις μας. Μάθημα 16. Αποθήκευση τροφίμων. Το ψυγείο είναι όπου αποθηκεύουμε τα τρόφιμα που πρέπει να διατηρούνται κρύα. Ναι, είναι απαραίτητο για τη διατήρηση της φρεσκάδας και την πρόληψη της αλλίωσης. Κρατάμε φρούτα, λαχανικά, γαλακτοκομικά και υπολείμματα εκεί μέσα. Απολύτως. Μας βοηθά να διατηρήσουμε μια υγιεινή διατροφή. Ένα καλά οργανωμένο ψυγείο μπορεί να κάνει την προετοιμασία των γευμάτων πολύ πιο εύκολη. Συμφωνώ απόλυτα. Εξοικονομεί χρόνο κατά τις πολυάσχολες εβδομάδες. Ας φροντίσουμε να αποφορτίζουμε και να ανεφοδιάζουμε τακτικά. Καλή ιδέα. Θα διατηρήσει το ψυγείο μας αποτελεσματικό και καθαρό. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω μερικές νέες συνταγές με φρέσκα υλικά. Μάθημα 17. Προσφορές ξενοδοχείων. Σίγουρα, θα ελέγξω μερικούς ιστότοπους γνωστούς για τις προσφορές ξενοδοχείων τους. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η έβρεση των καλύτερων τιμών μπορεί πραγματικά να μας εξοικονομήσει χρήματα. Απολύτως. Θα συγκρίνω μερικές επιλογές για να δω ποια προσφέρει την καλύτερη αξία. Ναι, είναι πάντα καλό να διαβάζεις και κριτικές. Συμφωνώ. Τα σχόλια των πελατών μπορούν να παρέχουν πολύτιμες πληροφορίες. Επιπλέον, μας βοηθά να αποφύγουμε τυχόν δυσάρεστες εκπλήξεις. Ακριβώς. Θα φροντίσω να μοιραστώ τα ευρήματά μου μαζί σας. Ανυπομονώ να δω τι θα ανακαλύψετε. Θα σχεδιάσουμε μαζί την τέλεια απόδραση. Μάθημα 18. Ξεπερνώντας τις προκλήσεις. Υπάρχουν τρόποι για να ξεπεραστούν οι προκλήσεις στη ζωή. Χρειάζεται μόνο δημιουργικότητα και προσπάθεια. Απολύτως. Έχετε κάποιες συμβουλές για το πώς να διαχειριστείτε αποτελεσματικά τα εμπόδια? Είμαι πρόθυμος να δοκιμάσω οτιδήποτε μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση της κατάστασης. Αυτή είναι η σωστή νοοτροπία. Το να είσαι ανοιχτός σε νέες λύσεις μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλες ανακαλύψεις. Ναι. Μερικές φορές, μια νέα προοπτική είναι το μόνο που χρειάζεστε για να βρείτε έναν δρόμο προς τα εμπρός. Ακριβώς. Η συνεργασία με άλλους μπορεί επίσης να προσφέρει ανεκτήμητες γνώσεις. Συμφωνώ. Η κοινή χρήση ιδεών οδηγεί συχνά σε καινοτόμες λύσεις που μπορεί να μην σκεφτόμαστε μόνοι μας. Και ο προβληματισμός σχετικά με τις προηγούμενες εμπειρίες μας βοηθά να αποφύγουμε παρόμοιες παγίδες στο μέλλον. Ναι, το να μαθαίνεις από τα λάθη είναι ένα κρίσιμο μέρος της προσωπικής ανάπτυξης. Μάθημα 19. Υγεία και περιβάλλον. Η υγεία και το περιβάλλον είναι στενά συνδεδεμένα, δεν νομίζετε?
Απολύτως. Η φροντίδα του πλανήτη μας επηρεάζει άμεσα την ευημερία μας. Επιπλέον, τα βιολογικά τρόφιμα συχνά υποστηρίζουν τόσο την προσωπική υγεία όσο και την περιβαλλοντική βιωσιμότητα. Ναι. Η επιλογή βιολογικών προϊόντων μπορεί να μειώσει τις επιβλαβείς χημικές ουσίες στο σώμα και το έδαφος μας. Είναι συναρπαστικό πως οι επιλογές μας μπορούν να επηρεάσουν τόσο την υγεία μας όσο και το οικοσύστημα. Πράγματι. Η κατανάλωση τοπικών τροφίμων συμβάλλει επίσης στη μείωση του αποτυπώματος άνθρακα. Αυτό είναι αλήθεια. Η υποστήριξη των τοπικών αγροτών είναι ένας θαυμάσιος τρόπος να συνεισφέρουμε θετικά. Επιπλέον, ενισχύει τις κοινοτικές συνδέσεις και ενισχύει τις τοπικές οικονομίες. Πιστεύω ότι μικρές αλλαγές στις καθημερινές μας συνήθειες μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές επιπτώσεις. Μάθημα 20. Προοπτικές για την ύπαρξη. Όχι εγώ, όχι σε αυτή τη ζωή. Έχω σταθερά τις πεποιθήσεις μου. Δεν υπάρχει περίπτωση, στην πραγματικότητα. Υπάρχουν πολλές προοπτικές για την ύπαρξη σήμερα. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι συναρπαστικό να εξερευνάς διαφορετικές ιδεολογίες και πεποιθήσεις. Ναι, η κατανόηση διαφόρων απόψεων μπορεί να διευρύνει τους δικούς μας ορίζοντες. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να σεβόμαστε τις διαφορετικές απόψεις, ακόμα και αν δεν συμφωνούμε. Απολύτως. Οι υγιείς συζητήσεις μπορούν να οδηγήσουν σε προσωπική ανάπτυξη και βαθύτερη κατανόηση. Και είναι σημαντικό να αξιολογούμε κριτικά τι πιστεύουμε και γιατί. Ναι. Η αμφισβήτηση των δικών μας πεποιθήσεων μπορεί να οδηγήσει σε ισχυρότερες πεποιθήσεις. Εκτιμώ τις συζητήσεις που ξεπερνούν τα όρια της σκέψης μας. Μάθημα 21. Θάρρος και δύναμη. Ήσασταν ένας πύργος δύναμης, δείχνοντας περισσότερο θάρρος από όσο ονειρευόμουν ότι υπήρχε. Αυτό είναι το καλύτερο κομπλιμέντο που θα μπορούσα να λάβω. Σημαίνει πολλά για μένα. Ναι, η ανθεκτικότητά σας στην αντιμετώπιση προκλήσεων εμπνέει τους γύρω σας. Σας ευχαριστώ. Πιστεύω ότι όλοι έχουμε τη δύναμη να ξεπεράσουμε τα εμπόδια. Απολύτως. Χρειάζεται πολλή γενναιότητα για να αντιμετωπίσεις τους φόβους κατά μέτωπο. Ναι, και μερικές φορές, απλώς το να είσαι εκεί για τους άλλους είναι μια πράξη θάρρους. Συμφωνώ απόλυτα. Υποστηρίζοντας ο ένας τον άλλον σε δύσκολες στιγμές χτίζει ισχυρούς δεσμούς. Πραγματικά κάνει. Μαζί, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε οτιδήποτε βρεθεί στο δρόμο μας. Είμαι ευγνώμων που έχω κάποιον σαν εσάς στη γωνιά μου. Μάθημα 22. Η σημασία της εθιμοτυπίας. Πολλοί άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν τη σημασία της εθιμοτυπίας μέχρι να αρχίσει να εξαφανίζεται. Αυτό είναι αλήθεια. Οι καλοί τρόποι συχνά θεωρούνται δεδομένοι στον σημερινό κόσμο με γρήγορο ρυθμό. Ναι, η εθιμοτυπία προάγει το σεβασμό και την κατανόηση στις αλληλεπιδράσεις μας. Απολύτως. Δημιουργεί μια πιο ευχάριστη ατμόσφαιρα για όλους τους εμπλεκόμενους. Πιστεύω ότι οι μικρές χειρονομίες, όπως το «παρακαλώ» και το «ευχαριστώ», πηγαίνουν πολύ μακριά. Οριστικά. Αυτές οι απλές λέξεις μπορούν να επηρεάσουν σημαντικά την ημέρα κάποιου. Είναι συναρπαστικό πως η εθιμοτυπία μπορεί να αντικατοπτρίζει τις αξίες και τον πολιτισμό μας. Ναι. Η διατήρηση αυτών των παραδόσεων είναι απαραίτητη για μια αρμονική κοινωνία. Ελπίζω περισσότεροι άνθρωποι να αρχίσουν να εκτιμούν την ομορφιά των καλών τρόπων. Μάθημα 23. Ένας απλός χαιρετισμός. Πήγα κοντά της και της είπα ένα γεια, και το πρόσωπο της άλλαξε αμέσως.
Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι έγινε μετά? Το πρόσωπο της κοπέλας φωτίστηκε και μου χαμογέλασε θερμά. Αυτό είναι υπέροχο. Ένα χαμόγελο μπορεί πραγματικά να φωτίσει τη μέρα κάποιου. Ναι, ένιωσα σαν έγινε μια σύνδεση εκείνη τη στιγμή. Είναι εκπληκτικό πως ένας απλός χαιρετισμός μπορεί να δημιουργήσει τέτοια χαρά. Συμφωνώ. Δείχνει τη δύναμη της καλοσύνης στις καθημερινές μας αλληλεπιδράσεις. Ακριβώς. Οι μικρές χειρονομίες μπορούν να έχουν μόνιμο αντίκτυπο στους άλλους. Χαίρομαι που αφιέρωσα χρόνο για να επικοινωνήσω μαζί της. Μάθημα 24. Εξελισσόμενες συνομιλίες. Στις μέρες μας, αναδύονται νέοι τομείς της κοινωνικής ζωής, ειδικά στις συζητήσεις. Ναι, είναι συναρπαστικό πως έχουν εξελιχθεί οι μέθοδοι επικοινωνίας με την πάροδο του χρόνου. Οι άνθρωποι είναι πιο ανοιχτοί στη συζήτηση διαφόρων θεμάτων από ποτέ. Απολύτως. Αυτό το άνοιγμα μπορεί να οδηγήσει σε ουσιαστικές ανταλλαγές και συνδέσεις. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να ασχολούμαστε τόσο με σοβαρά ζητήματα, όσο και με χαλαρά θέματα. Οριστικά. Ένας συνδυασμός συνομιλιών διατηρεί τις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις ισορροπημένες. Είναι επίσης υπέροχο να βλέπετε περισσότερες συζητήσεις σχετικά με τη ψυχική υγεία και ευεξία. Ναι, το να σπάσουμε το στίγμα γύρω από τέτοια θέματα είναι ζωτικής σημασίας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως θα συνεχίσουν να εξελίσσονται αυτές οι συνομιλίες. Μάθημα 25. Ειδοποιήσεις πλυντηρίου. Θα λάβω ειδοποίηση όταν τα ρούχα μου είναι έτοιμα για παραλαβή. Ναι, οι περισσότερες υπηρεσίες προσφέρουν ειδοποιήσεις μέσω εφαρμογών ή μηνυμάτων κειμένου τώρα. Αυτό είναι απίστευτα βολικό. Μου αρέσει να με κρατούν ενήμερο. Απολύτως. Εξοικονομεί χρόνο και διασφαλίζει ότι δεν ξεχνάτε τα ρούχα σας. Εκτιμώ τη τεχνολογία που διευκολύνει τις καθημερινές εργασίες. Ναι, είναι εκπληκτικό πόσο πιο αποτελεσματικά έχουν γίνει τα πράγματα. Ανυπομονώ να δοκιμάσω αυτή την υπηρεσία. Θα λατρέψετε την άνεση. Απλοποιεί πραγματικά τη ζωή. Ανυπομονώ να μην ανησυχώ ποτέ ξανά για το πλύσιμο των ρούχων. Μάθημα 26. Ωφέλη από την ψηφιακή ανάγνωση. Η ανάγνωση βιβλίων ακούγεται χαλαρωτική, ειδικά σε ψηφιακή μορφή. Ναι, είναι. Ποια άλλα ωφέλη έχετε παρατηρήσει από μια εμπειρία ψηφιακής ανάγνωσης? Λοιπόν, η ευκολία μεταφοράς πολλών βιβλίων σε μία συσκευή είναι φανταστική. Απολύτως. Είναι τόσο εύκολο να κάνετε εναλλαγή μεταξύ τίτλων, ανά πάσα στιγμή. Επιπλέον, τα ψηφιακά βιβλία συχνά συνοδεύονται από λειτουργίες όπως ρυθμιζόμενα μεγέθη γραμματοσυράς. Ναι, αυτό είναι εξαιρετικό για να κάνει την ανάγνωση πιο άνετη για όλους. Και πολλές πλατφόρμες σας επιτρέπουν να επισημαίνετε και να κρατάτε εύκολα σημειώσεις. Ακριβώς. Ενισχύει τη μαθησιακή εμπειρία και βοηθά στη διατήρηση. Είμαι επίσης λάτρης των επιλογών προσβασιμότητας για άτομα με προβλήματα όρασης. Μάθημα 27. Τοπικές λιχουδιές. Γεια, έχετε δοκιμάσει κάποια ενδιαφέροντα τοπικά πιάτα κατά τη διάρκεια των ταξιδιών σας? Ναι, έχω. Πρόσφατα δοκίμασα ένα καταπληκτικό street food που ήταν γεμάτο γεύση. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Τι δοκίμασες τελικά? Είχα αυτά τα πικάντικα τόκους με φρέσκια σάλσα και αβοκάντο. Ουάου,
Αυτό ακούγεται νόστιμο. Μου αρέσει το πως τα τοπικά πιάτα αντικατοπτρίζουν συχνά τον πολιτισμό. Απολύτως. Το φαγητό είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε ένα μέρος. Έχετε δοκιμάσει κάποιο επιδόρπιο Ιзнάκ όσο ήσασταν εκεί? Ναι. Είχα ένα παραδοσιακό επιδόρπιο φτιαγμένο με καρύδα και ρύζι και ήταν παραδεισένιο. Πρέπει να τα προσθέσω στη λίστα με τα πιάτα που πρέπει να δοκιμάσω. Μάθημα 28. Ευκαιρίες εργασίας. Τον τελευταίο καιρό έψαχνα για θέσεις εργασίας στον τομέα μου. Αυτό είναι υπέροχο. Έχετε βρει κάποια πολλά υποσχόμενα? Ναι, συνάντησα μερικές ενδιαφέρουσες θέσεις που ταιριάζουν στις δεξιότητές μου. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι είδους ρόλους σκέφτεσαι? Αναζητώ θέσεις στο μάρκετινγκ και τη διαχείριση έργων. Και τα δύο είναι σπουδαία πεδία με πολλές δυνατότητες ανάπτυξης. Ακριβώς. Νιώθω ότι θα μπορούσα πραγματικά να επηρεάσω σε αυτούς τους τομείς. Πιστεύω ότι θα μπορούσες. Η εμπειρία σας σίγουρα θα λάμψει. Ευχαριστώ. Ελπίζω να προσγειωθώ κάτι σύντομα. Μάθημα 29. Ιστορικό πλαίσιο. Παλαιότερα ήταν σε χρυσό και ο Πάπας, που είναι κυρίαρχος, έχει σημαντικό ρόλο στο Βατικανό. Αυτό είναι συναρπαστικό. Το Βατικανό έχει μια τόσο πλούσια ιστορία. Ναι, μιλάμε για αιώνες παράδοσης και επιρροής. Απολύτως. Το Βατικανό είναι κέντρο τέχνης, πολιτισμού και θρησκείας. Είναι εκπληκτικό πόση δύναμη και πλούτος έχουν συνδεθεί με αυτό. Μου φαίνεται ενδιαφέρον το πώς εξελίχθηκε ο παπισμός με την πάροδο του χρόνου. Ναι, αντανακλά ευρύτερες αλλαγές στην κοινωνία και την πολιτική. Θα ήθελα να μάθω περισσότερα για την ιστορία του. Πρέπει να προγραμματίσουμε μια επίσκεψη για να το δούμε από πρώτο χέρι. Μάθημα 30. Επιλογές ανακούφισης από τον πόνο. Ναι, έχουν μια ποικιλία από παυσίπονα διαθέσιμα. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που χρειάζεστε? Έχω να αντιμετωπίσω κάποιους πονοκεφάλους τελευταία, οπότε ίσως δοκιμάσω κάτι νέο. Θα πρέπει οπωσδήποτε να ζητήσετε συστάσεις από τον φαρμακοποιό. Θα το κάνω. Είναι πάντα χρήσιμο να λαμβάνετε επαγγελματική συμβουλή. Ακριβώς. Μπορούν να προτείνουν τις καλύτερες επιλογές για την περίπτωσή σας. Εκτιμώ που με προσέχεις. Φυσικά. Θέλω να σιγουρευτώ ότι θα νιώσεις καλύτερα σύντομα. Θα σας ενημερώσω τι θα πάρω τελικά. Μάθημα 31. Πρωινές ρουτίνες. Πώς είναι η πρωινή σας ρουτίνα? Ξυπνάω, στεντώνομαι και μετά βουρτσίζω τα δόντια μου. Ακούγεται σαν ένα αναζωογονητικό ξεκίνημα της ημέρας. Ναι, με βοηθάει να νιώθω γεμάτος ενέργεια και έτοιμος για όμικρον με τόνο, τι ακολουθήσει. Θα πρέπει να προσπαθήσω να κάνω διατάσεις το πρωί. Συχνά το προσπερνάω. Πραγματικά κάνει τη διαφορά. Ξυπνάει τους μύες σας. Θα το προσθέσω στη ρουτίνα μου. Τι κάνετε μετά το βούρτσισμα των δοντιών σας? Συνήθως απολαμβάνω ένα υγιεινό πρωινό για να τροφοδοτήσω την ημέρα μου. Αυτό είναι έξυπνο. Ένα καλό πρωινό είναι τόσο σημαντικό. Μάθημα 32. Επιλογές μόδας. Τι θα λέγατε για ένα slim fit jean? Είναι πιο προσαρμοσμένα και μπορεί να λύσουν αυτό το πρόβλημα.
Ακούγεται καλή ιδέα. Συχνά φαίνονται πολύ καλύτερα. Ναι, μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν τη συνολική σιλουέτα σας. Έχω παρατηρήσει ότι ταιριάζουν και πιο άνετα. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορούν να ντυθούν πάνω ή κάτω για διαφορετικές περιστάσεις. Λατρεύω αυτή την ευελιξία. Θα πρέπει να δοκιμάσω ένα ζευγάρι. Πάμε για ψώνια μαζί. Θα ήθελα πολύ να σας βοηθήσω να βρείτε τη σωστή εφαρμογή. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Θα φτιάξουμε μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 33. Εξερευνώντας μια νέα πόλη. Πριν πάμε, έχω ακούσει υπέροχα πράγματα γι' αυτό. Είναι μια όμορφη πόλη. Το έχω ακούσει και εγώ. Τι σε ενθουσιάζει περισσότερο να δεις? Ανυπομονώ να εξερευνήσω τα ιστορικά αξιοθέατα και την τοπική κουζίνα. Ούτε εγώ. Η σκηνή του φαγητού υποτίθεται ότι είναι καταπληκτική. Ναι, έχω διαβάσει για μερικά φανταστικά εστιατόρια που πρέπει να δοκιμάσουμε. Ας κάνουμε μια λίστα με μέρη που θέλουμε να επισκεφτούμε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορούμε να σχεδιάσουμε το δρομολόγιο μας μαζί. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ζήσω όλα όσα έχει να προσφέρει η πόλη. Θα είναι ένα ξέχαστο ταξίδι. Μάθημα 34. Εφάνταστες σκηνές. Βγήκε με ένα μεγάλο ψηλό καπέλο στο κεφάλι. Αυτό ακούγεται παράξενο. Τι έκανε? Σε ένα ring, υπήρχαν μικρά ζώα που έκαναν κόλπα. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό πρέπει να ήταν ένα αξιοθέατο. Ναι, ήταν ένα μεγάλο θέαμα, γεμάτο χρώμα και ενθουσιασμό. Μπορώ μόνο να φανταστώ τη χαρά που έφερε στο κοινό. Σίγουρα δημιούργησε μια μαγική ατμόσφαιρα. Λατρεύω τις εκδηλώσεις που προκαλούν το θαύμα και τη δημιουργικότητα. Ας βρούμε περισσότερες τέτοιες εκδηλώσεις για να παρακολουθήσουμε. Μάθημα 35. Προβλήματα υγείας. Ακόμη και όσοι δεν τραυματίστηκαν σοβαρά από την έκρηξη αργότερα αρρώστησαν πολύ. Αυτό είναι τραγικό. Είναι ανησυχητικό πως η έκθεση στην ακτινοβολία μπορεί να επηρεάσει την υγεία. Ναι, πολλοί άνθρωποι αγνοούν τις μακροπρόθεσμες συνέπειες. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο σημαντικά είναι τα μέτρα ασφαλείας. Απολύτως. Η ευαισθητοποίηση και η εκπαίδευση μπορούν να σώσουν ζωές. Νομίζω ότι πρέπει να υποστηρίξουμε καλύτερα πρωτόκολλα ασφαλείας. Οριστικά. Είναι σημαντικό να προστατεύσουμε τις κοινότητες από τέτοιους κινδύνους. Ας μείνουμε ενημερωμένοι και ας μοιραστούμε αυτή τη γνώση με άλλους. Συμφωνώ. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Μάθημα 36. Σαφήνεια στις ημερομηνίες. Είναι σημαντικό να συμπεριλάβουμε ακριβείς ημερομηνίες στα σχέδια μας. Ναι, θα ήταν υπέροχο. Προσθέτει σαφήνεια σε όλα. Πιστεύετε ότι βοηθά στην αποφυγή σύγχυσης αργότερα? Απολύτως. Οι καθαρές ημερομηνίες κρατούν όλους στην ίδια σελίδα. Ποια μέθοδο προτιμάτε για τον προγραμματισμό? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ ψηφιακά ημερολόγια. Μου θυμίζουν σημαντικές ημερομηνίες. Αυτό είναι έξυπνο. Εξακολουθώ να χρησιμοποιώ έναν φυσικό σχεδιαστή μερικές φορές. Υπάρχει κάτι ικανοποιητικό στο να το γράψεις. Συμφωνώ. Αισθάνεται πιο προσωπικό έτσι.